του Μαυροτά. Ο Μαυροτάς, ο οποίος δεν είχε άλλη επιλογή. Για να δούμε, η ελληνική ομάδα δέχεται το πρώτο γκολ από τον Στέματε. Βλέπουμε εδώ τον σκόρερ του πρώτου ρουμανικού γκολ με τον τρόπο που ξαναείδαμε. Η ελληνική ομάδα δέχτηκε τον γκολ ουσιαστικά στην κόντρα, δηλαδή ευνηδία. Πέρασαν τα 20 δευτερόλεπτα, επανήλθε ο Μαυροτάς στον αγώνα, δίνει την μπάλα στον Παπαναστασίου, ένα πολύ ωραίο γκολ με γυριστό σουτ από τον Παπαναστασίου. Είναι το 1-1. Ήταν πολύ ωραία η παλιά από τον Μαυροτά στον Παπαναστασίου, που τον βλέπουμε εδώ να επιστρέψει στην άμυνα. Ξαναδούμε τη φάση. Βλέπουμε εδώ μαρκαρισμένος του Παπαναστασίου, βγαίνει από το νερό, κάνει το γυριστό σουτ και είναι η ισοφάριση για την ελληνική ομάδα. Φεύγει κι άλλος παίχτης, με δύο παίχτες περισσότερους η ελληνική ομάδα, Μαυροτάς, Καϊάφας και το γκολ. Πολύ ωραία παίχτηκε αυτή η φάση από την ελληνική ομάδα. Αξιοποιήθηκε το πλεονέκτημα όταν δύο Ρουμάνοι έφυγαν από τον αγωνιστικό χώρο με αποβολές. Ο Λούδης λοιπόν είναι ο σκόρερ του δεύτερου ελληνικού γκολ. Πολύ γρήγορα συνέρχεται η ελληνική ομάδα. Και το γκολ από τον Λούδη. Ο Λούδης, ο οποίος δείχνει να βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση σήμερα. 3-1-2 τα γκολ της διαφοράς για την ελληνική ομάδα. Μια ελληνική ομάδα που πάει πολύ καλά σήμερα. Δεν έχει καμία απολύτως σχέση με αυτήν που είδαμε το Τολίτσι και Βολτιράκης. Αποκρούει ο Βολτιράκης. Ο Βολτιράκης, ο οποίος θεωρείται ένας από τους δύο στην εκπνοή του χρόνου, κερδίζουν αποβολή. Για να δούμε, βρίσκουν το δρόμο προς το βάθος της ελληνικής εστίας οι Ρουμάνοι με τον Ρατ. Αυτό είναι το δεύτερο ρουμανικό γκολ από τον Μπόγκταν Ρατ. 3-2 για την μειώνουν οι Ρουμάνοι στο γκολ. 4 λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν την από τον Ψύχο. Και ένα πολύ ωραίο γκολ από τον Αφρουδάκη. Εκνευρισμένος ο Ρουμάνος γκολκίπερ, πετάει μακριά την μπάλα. Εδώ ο πολίστας της Βουλιαγμένης, 20 ετών, από τη νέα χρυσή φουρνιά της ελληνικής υδατοσφαίρης. Κοιτάξτε πόσο στενά είναι μαρκαρισμένος, παρόλα αυτά βρήκε τον τρόπο να κερδίσει την μπάλα, να τη γυρίσει και να την περάσει. Μαυροτάς, Καϊάφας, περνάει η μπάλα και το γκολ. Ο Τεόλο Ράντος από τη γνώριμη θέση του. Ενθουσιασμός στον ελληνικό πάγκο, ανακούφιση, μια διαφορά πολύ σημαντική. 5-2 για την ελληνική ομάδα με το γκολ του Λοράντου που μόλις ξαναείδαμε. Την εκτέλεση του πέναλτι, εδώ ο αρχηγός της ελληνικής ομάδας, παρόλα αυτά γυρίζουν την μπάλα οι Ρουμάνοι, παίχτε λιγότερο οι Έλληνες και με τον Τολίτσι βρίσκουν τον δρόμο προς το βάθος της εστίας του Βολτιράκη. Το βλέπουμε εδώ. Και σε επανάληψη το τρίτο γκολ των Ρουμάνων που μειώνει τη διαφορά. Και ένα γκολ με εντυπωσιακό τρόπο από τον
Παπαναστασίου και πάλι στα 3 τα γκολ της διαφοράς. Ξαναβλέπουμε εδώ την πολύ ωραία προσπάθεια του Παπαναστασίου, ο οποίος και αυτός είναι πολύ καλός σήμερα. Το επισημάναμε από την αρχή του αγώνα. Και το γκολ. Το γκολ για τους Ρουμάνους μειώνουν και πάλι στα 2 γκολ με το γκολ του Τότολίτσι. 6-4, δεύτερο γκολ για τον Τότολίτσι στην φάση που ξαναβλέπουμε. Ένα ωραίο σούτ από τον Τότολίτσι. Και ξανά εδώ το τέταρτο γκολ των Ρουμάνων. Καθαρή φάση, το πέναλτι δίδεται και ο Λοράντος κάνει το 7-4. Στα 3 τα γκολ της διαφοράς για την ελληνική ομάδα και πάλι, ενώ μένουν μόλις 3 λεπτά και 7 δέκατα του δευτερολέπτου για να τελειώσει το τρίτο 7 λεπτό. Και να είδαμε εδώ για το τέλος. Λούδης, Μαυροτάς, Γκαϊάφα στη γνωστή του θέση, έχει δώσει πολύ μεγάλες λύσεις από αυτή τη θέση ακριβώς ο Φίλιππος Γκαϊάφας. Και είναι 4 τα γκολ της διαφοράς, 8-4. Νομίζουμε ότι πλέον μια και απομένει 1 λεπτό και 35 δευτερόλεπτα με το γκολ του Φίλιππου Γκαϊάφα στη φάση που ξαναβλέπουμε. Νομίζουμε ότι κρίθηκαν όλα. Η ελληνική ομάδα παίρνει την, όπως δείχνουν τα πράγματα, την πρώτη νίκη της. Κάτι που γίνεται ακριβώς τώρα. Μακρινό σουτ, ένα ωραίο γκολ, μια βολίδα του Μπόγκταν Ρατ από την περιφέρεια. Στα 3 τα γκολ της διαφοράς και πάλι. 54 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα για το τέλος του παιχνιδιού. Ξαναείδαμε εδώ το σουτ και το γκολ του Ρατ. Η ομάδα παίρνει την πρώτη της νίκη στην Ολυμπιάδα με 8-5 μετά από καλή εμφάνιση στις γενικές γραμμές. Αλληλοσυγχαίρονται οι Έλληνες παίκτες. Ο Κούλης Ιωσιφίδης εδώ πανευτυχής, με την ευτυχία απεικονισμένη στο πρόσωπό του, συγχαίρει έναν τους παίκτες του. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε από το Ολυμπιακό Κολυμβητήριο. Επαναλαμβάνω, Ελλάδα-Ρουμανία 8-5, η Ελλάδα κερδίζει. Αύριο το